Καλώς ήρθες σε άλλο ένα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο θα σου πω 17 τραγικά λάθη που κάνεις στις γνωριμίες και τις σχέσεις με τις γυναίκες και είναι ένα βίντεο το οποίο θα πω για λάθη τα οποία γίνονται κατά τη διάρκεια της γνωριμίας, κατά τη διάρκεια της επικοινωνίας μέχρι το ραντεβού, στο ραντεβού, αλλά και λάθη που γίνονται κατά τη διάρκεια της σχέσης. Ξεκινώντας λοιπόν, το πρώτο λάθος είναι ότι δεν κάνεις την κίνηση. Είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο λάθος γιατί δεν δημιουργεί καν τη γνωριμία. Δεν δημιουργεί καν την επικοινωνία και γίνεται γιατί έχεις αυτή την ανασφάλεια, έχεις αυτό το φόβο απόρριψης, διστάζεις, νομίζεις πως θα γίνεις ρεζίλη και η γυναίκα εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνει ότι έχεις έλλειψη αυτοεπίθεσης, καταλαβαίνει ότι φοβάσαι, με αποτέλεσμα να πέφτεις στα μάτια της. Οπότε καλύτερα από το να μην το κάνεις καθόλου, καλύτερα να το κάνεις με έναν τρόπο που δεν θα είναι και ο καλύτερος, καλύτερα να αποδεχθείς ότι μπορεί να απορριφθείς και να κάνεις την κίνηση όπως και να έχει. Λάθος νούμερο 2 είναι ότι δεν προσέχεις τον εαυτό σου και εννοώ και εσωτερικά και εξωτερικά. Δηλαδή θέλεις να έχεις ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα, παίρνεις τα πάντα προσωπικά και δεν προσέχεις την εμφάνιση του στυλ σου και την παρουσία σου γενικότερα, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί δείχνεις το πόσο σέβεσαι τον εαυτό σου, δείχνεις το πόσο φροντίζεις τον εαυτό σου και αντιλαμβάνεται το πόσο θα σεβαστείς και εκείνη, γιατί δεν μπορείς να σεβαστείς εκείνη αν δεν σέβεσαι τον εαυτό σου, αλλά αντιλαμβάνεται και πόσο μπορείς να φροντίσεις γενικότερα ανθρώπους, πόσο μπορείς να φροντίσεις πράγματα και δεν γίνεται να φροντίζεις άμα δεν φροντίζει τον ίδιο τον εαυτό. Και παίρνεις προσωπικά τα κάποια πράγματα, γιατί δεν φροντίζει τον εσωτερικό σου κόσμο, με αποτέλεσμα να έχει πάρα πολύ ισχυρή άποψη και ισχυρή βαρύτητα η γνώμη κάποιου άλλου ανθρώπου που δεν σε γνωρίζει για εσένα στα πρώτα λεπτά. Και εκείνη τη στιγμή που θέλεις να τα κάνεις όλα τέλεια, θέλεις να έχεις ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα, αρχίζεις και αποκτάς μία συναισθηματική εξάρτηση. Και τη στιγμή που αποκτάς μία συναισθηματική εξάρτηση, εκείνη είναι και η ώρα που θα αρχίσεις να κρέμεσαι από τη συζήτηση, θέλεις οπωσδήποτε μία συγκεκριμένη προσδοκία και θα απογοητεύεσαι αν δεν πάει όπως θέλεις και εκεί είναι που θα αρχίζει να βγαίνει όλος ο εκνευρισμός στην επικοινωνία σου. Οπότε καλύτερα να αρχίζεις να προσέχεις περισσότερο τον εαυτό σου και εσωτερικά και εξωτερικά. Προφανώς βλέπω άνδρες να μην έχουν καθόλου ένα περιποιημένο ντύσιμο, ένα περιποιημένο στυλ. Βλέπω άνδρες όπου κυκλοφορούν σχεδόν αρακένδυτοι και ακόμα χειρότερα βλέπω άνδρες που δεν περιποιούνται καν την υγιεινή τους, δεν βάζουν τουλάχιστον ένα πολύ βασικό, το οποίο είναι αποσμητικό. Παιδιά, συγκεντρωθείτε, είναι πολύ μεγάλο λάθος. Λάθος νούμερο 3 είναι ότι προσπαθεί κάποιος υπερβολικά και αρχίζει να δείχνει νευρικότητα, πιστεύει ότι η γυναίκα είναι έξω από την εμβέλειά του, δεν διασκεδάζει και θέλει να τα κάνει όλα τέλεια. Εκεί αρχίζει και προκύπτει η υπερπροσπάθεια. Και όταν κάποιος αρχίζει προσπαθεί πάρα πολύ, τότε αρχίζει να εξαντλείται, τότε αρχίζει να βγάζει αυτή την νευρικότητα και η νευρικότητα είναι κάτι το οποίο μεταφέρεται. Αν εσύ νιώθεις νευρικότητα, θα νιώσει και η γυναίκα νευρικότητα. Αν νιώθεις στρες, θα νιώσει και η γυναίκα στρες. Αν δεν νιώθεις άνετα, θα νιώσει και η γυναίκα άβολα. Και αρχίζεις να έχεις αυτή τη συμπεριφορά γιατί πιστεύεις ότι είναι έξω από την εμβέλειά σου. Και όταν είναι έξω από εσένα, έξω από την εμβέλειά σου, τότε αρχίζεις να προσπαθείς πάρα πολύ. Την βλέπεις σαν να είναι κάτι ανώτερο από εσένα. Θέλεις να πάνε όλα τέλεια, θέλεις να τα κάνεις τέλεια. Να πεις την τέλεια ατάκα. Να πεις κάτι το οποίο οπωσδήποτε θα δημιουργήσει χιούμορ, οπωσδήποτε θα κάνει μια εξαιρετική παρουσία του εαυτού σου, με αποτέλεσμα να μην διασκεδάζεις, γιατί στη συνέχεια μέσα στο κεφάλι σου σκέφτεσαι συνέχεια τι είναι αυτό που θα πεις, σκέφτεσαι συνέχεια τι είναι αυτό που θα κάνεις μετά και χάνεις τη διασκέδαση. Και το φλερτ είναι μια διαδικασία που είναι εξ ολοκλήρου διασκεδαστική. Χρειάζεται να αρχίζεις να διασκεδάζεις, χρειάζεται να αρχίζεις να περνάς καλά, χρειάζεται να κόψεις την υπερβολική προσπάθεια και να παρουσιάσεις τον εαυτό σου με γνησιότητα και αυθεντικά, έτσι ώστε, εάν είναι να επιλέξει η γυναίκα εσένα, να επιλέξει τον αληθινό σου εαυτό και όχι κάτι το οποίο προσποιείσαι ή μια υπερβολική προσπάθεια. Γιατί επίσης την υπερβολική προσπάθεια, ακόμα και να πάει καλά, ακόμα και να τα κάνεις τέλεια, δεν μπορείς να το κρατήσεις αυτό το επίπεδο. Οπότε αρχίζεις και φτάνεις σε ένα υψηλό επίπεδο. Και μετά θα αρχίσει να πέφτει, γιατί δεν μπορείς να προσπαθείς συνέχεια τόσο μα τόσο πολύ. Αυτά γίνονται κυρίως κατά τη διάρκεια της γνωριμίας, της αρχικής γνωριμίας ή ίσως λίγο πριν την αρχική γνωριμία. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της διαδικτυακής επικοινωνίας, δηλαδή ανταλλάσσετε κάποια στοιχεία και δημιουργείται μια επικοινωνία μέσω του κινητού,
Υπάρχουν κάποια άλλα λάθη τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και γενικότερα και τα 17 λάθη που έχω δει είναι από τα πιο σημαντικά και τα πιο συχνά λάθη που κάνουν οι άνδρες σε όλες τις φάσεις της γνωριμίας ή της σχέσης. Το τέταρτο λοιπόν λάθος είναι η τοπάθεια. Περιμένεις να μην πάει καλά, περιμένεις να μην σου απαντήσει, περιμένεις να μην επενδύσει, περιμένεις να μην στέλνει μηνύματα γιατί περιμένεις την αποτυχία. Γιατί αρχίζεις να αμφιβάλλεις τον εαυτό σου και να βάζεις τις αρνητικές σου σκέψεις να δουλεύουν σε τόσο πολύ μεγάλη ένταση, επειδή έχεις ίσως κάποιες αντίστοιχες παρελθοντικές εμπειρίες. Επειδή ίσως δεν σου έχει ξανατύχει, επειδή δεν έχεις αυτή τη θετική νοοτροπία, έχεις αυτή την ητοπάθεια, περιμένεις την αποτυχία και είσαι πάνω από το κινητό. Στέλνεις ένα μήνυμα, είσαι πάνω από το κινητό, σιγά μην απαντήσει. Σιγά μου έδωσε τον αριθμό της μόνο και μόνο γιατί ήθελα να μου τον δώσει. Και η αλήθεια είναι ότι μερικές φορές μπορεί να συμβεί. Ωστόσο, δεν είναι μια νοοτροπία να έχεις αυτή. Δεν είναι μια νοοτροπία, σιγά μην απαντήσει. Δεν είναι μια νοοτροπία το να είσαι πάνω από το κινητό και να βγάζεις όλη αυτή την ένταση και να εισάγεις όλη αυτή την αρνητικότητα και την τοξικότητα και την αυτοαμφιβολία στον εαυτό σου. Περίμενε να απαντήσει. Υπέθεσε ότι και εκείνη θα ενδιαφέρεται. Σκέψου ακόμα περισσότερο θετικά και πίστεψε στον εαυτό σου ότι είσαι μια καλή ευκαιρία και θα θέλει και εκείνη να επενδύσει. Εάν αρχίζεις να έχεις ητοπάθεια, είναι ένα τραγικό λάθος το οποίο σύντομα θα αρχίζει να αποκαλύπτεται στην επικοινωνία σου. Και αυτό θα αποκαλύψει ότι δεν πιστεύεις σε εσένα. Οπότε, γιατί να πιστέψει κάποιος άλλος σε εσένα από τη στιγμή που δεν πιστεύεις εσύ ο ίδιος στον εαυτό σου. Λάθος νούμερο 5 είναι την κυνηγάς. Και όταν την κυνηγάς είναι και η ώρα που αρχίζεις και την χάνεις. Αρχίζεις λοιπόν, στέλνεις απανωτά μηνύματα ενώ δεν απαντάει. Δεν στέλνουμε διπλά και τριπλά μηνύματα. Στέλνεις ένα μήνυμα, περιμένεις την απάντηση. Αν δεν απαντήσει, δεν χρειάζεται να στείλεις άλλο μήνυμα. Ίσως μπορεί να μην απαντήσει ποτέ. Αν θέλεις να στείλεις κάποιο άλλο μήνυμα, μπορείς να στείλεις λίγο πιο μετά, δηλαδή μετά από 7-10 ημέρες. Όχι μετά από 2 ώρες. Γιατί όντως μπορεί κάτι να κάνει, όντως μπορεί να είναι απασχολημένη, όντως μπορεί να κάνει μια δουλειά. Όταν αρχίζει και στέλνεις απανωτά μηνύματα, τότε είναι η ώρα που αρχίζεις και την κυνηγάς. Όταν αρχίζει και επενδύεις και δεν ανταποκρίνεται, είναι η ώρα που αρχίζει και την κυνηγάς. Όπως έχω πει και σε ένα πιο παλιό βίντεο που μπορείς να δεις μέσα στο κανάλι. Οπότε δεν χρειάζεται να την κυνηγάς, δεν χρειάζεται να θέλεις απανωτά μηνύματα, δεν χρειάζεται να βομβαρδίζεις με την προσοχή σου, εάν δεν ανταποκρίνεται και δεν επενδύει και εκείνη. Γιατί τη στιγμή που δεν ανταποκρίνεται και εσύ βομβαρδίζεις με προσοχή, τότε τι δείχνεις, τι επικοινωνείς. Παίρνει μία ανταμοιβή, δηλαδή περισσότερη προσοχή από εσένα, όταν δεν ανταποκρίνεται. Κάτι το οποίο σίγουρα δεν είναι κάτι που δημιουργεί μια ισορροπημένη δυναμική στη σχέση και αρχίζεις να ζητάς συνέχεια ραντεβού. Ναι, θα προτείνεις ραντεβού άλλη μια φορά. Ωστόσο, όταν προτείνεις ραντεβού, αυτό που γίνεται είναι ότι αν δεν μπορεί η γυναίκα να βγει όταν προτείνεις το ραντεβού και ενδιαφέρεται, να αντιπροτείνει εκείνη. Εάν δεν αντιπροτείνει, όπως σου είπα, μπορείς να ξαναζητήσεις. Αλλά δεν χρειάζεται να ζητάς συνέχεια, δεν χρειάζεται να την κυνηγάς, δεν χρειάζεται να τρέχεις από πίσω της. Χρειάζεται να προσπαθείς άλλη μια φορά. Χρειάζεται, αν δεν απαντάει, να στείλεις ένα μήνυμα μετά από 7-10 ημέρες, το οποίο θα είναι ένα μήνυμα που δεν περιμένεις απάντηση. Θα είναι ένα μήνυμα το οποίο προσφέρεις κάτι, το οποίο λες κάτι, το οποίο είναι ίσως λίγο χιουμοριστικό. Στέλνεις ένα meme, κάτι το οποίο προσφέρεις κάτι χωρίς να περιμένεις να πάρεις απάντηση, έτσι ώστε να ξαναενεργοποιήσεις τη συζήτηση και θα δεις ότι πάρα πολλές περιπτώσεις θα αρχίζουν να ξαναεμπλέκονται σε συζήτηση με σένα. Οπότε, ένα τεράστιο λάθος που συμβαίνει σε όλες τις φάσεις είναι το να την κυνηγάς και είναι κάτι που χρειάζεται οπωσδήποτε να κόψεις, γιατί είναι τραγικό και ο λόγος που είναι τραγικό είναι γιατί θα διαταράξει πάρα πολύ την δυναμική ανάμεσά σας. Λάθος νούμερο 6 είναι ότι θυμώνεις. Έχω δει άντρες και πραγματικά, παιδιά, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να δουλέψετε. Θυμώνει κάποιος που δεν το απαντάει μια γυναίκα. Θυμώνει κάποιος γιατί της έστειλα το μήνυμα και δεν μου έχει απαντήσει. Και, η πραγματικότητα είναι ότι δεν σου οφείλει κανείς τίποτα. Γιατί να σου απαντήσει. Η αλήθεια είναι ότι δεν σου οφείλει κανείς τίποτα. Πάρα πολύ βασικό είναι να μην θυμώνεις. Βλέπω ένταση, βλέπω μηνύματα σε ντόνια ο άλλος και αρχίζει, κράζει τη γυναίκα που δεν απάντησε και γιατί χάθηκε, γιατί εξαφανίστηκε, γιατί δεν βγήκαν στο ραντεβού, γιατί το ένα, γιατί το άλλο και δείχνει ανοριμότητα και έλλειψη. Δηλαδή πιστεύεις ότι θα στείλει σε μια γυναίκα ένα μήνυμα τεράστιο και αυτό που θα πει είναι «Α, ναι, ωραία, με έκραξε τόσο πολύ, οπότε πάμε να βγούμε ραντεβού να περάσουμε καλά». Ίσα-ίσα θα δημιουργήσει αντίθετα αποτελέσματα, νούμερο 1. Νούμερο 2, θα την επιβεβαιώσεις ότι έχει δίκιο που δεν βγαίνει μαζί σου. Θα επιβεβαιώσεις
ότι δεν χρειάζεται να επενδύσει το χρόνο σε εσένα, γιατί έχεις αυτή την ανοριμότητα, έχεις αυτή την έλλειψη εμπειριών, έχεις αυτή την έλλειψη γνώσης για τις γυναίκες και τη γυναικεία ψυχολογία, αλλά και την επικοινωνία. Οπότε την επιβεβαιώνεις ότι πήρε τη σωστή απόφαση να μην σου απαντήσει και τελικά να μην βγει ραντεβού μαζί σου. Και επίσης θα γυρίσει και θα πει και στις φίλες της μετά ότι ξέρεις κάτι, κοιτάξτε να δείτε τι έκανα ο παράξενος, τι έκανα ο περίεργος τύπος. Δεν το απάντησα σε ένα-δύο μηνύματα και μου στείλω όλο αυτό το κατεμποτό. Πάλι καλά που δεν βγήκα μαζί του. Άρα κόψε απολύτως μαχαίρι 100% το θυμό. Δεν χρειάζεται να θυμώνεστε, δεν χρειάζεται να εκνευρίζεσαι για κανένα λόγο. Δεν χρειάζεται να αρχίζεις να βγάζεις αυτή την ένταση και να αφιερώνεις όλο αυτό το χρόνο να γράψεις εντόνια σε μια γυναίκα που δεν σου απαντάει ή σε μια γυναίκα που δεν ανταποκρίνεται όπως θες στα μηνύματα. Στην επόμενη φάση είναι η φάση των ραντεβού. Αυτά είναι στη φάση της γνωριμίας, αυτά εδώ είναι στη φάση κυρίως της διαδικτυακής επικοινωνίας και η επόμενη φάση είναι η φάση των ραντεβού. Δηλαδή, όταν βγαίνει κάποιος στο ραντεβού και βλέπω πάρα πολλά λάθη, τα οποία είναι ξανά και ξανά τα ίδια λάθη. Νούμερο 1 είναι ότι χρησιμοποιείς λάθος το όχημά σου. Δηλαδή, ξεκινάς και κάνεις 50 χιλιόμετρα για να συναντήσεις τη γυναίκα, το οποίο δεν χρειάζεται να κάνεις. Αν μένετε σε πάρα πολύ μεγάλη απόσταση, σας βρεθείτε κάπου στη μέση. Αν δεν μπορεί να κάνει καθόλου μία κίνηση, έτσι ώστε να σε δει και μένετε σε πάρα πολύ μεγάλη απόσταση, τότε καταλαβαίνεις και το ενδιαφέρον που έχει. Ωστόσο, δεν χρειάζεται από την άλλη να κάνει εκείνη όλη την κίνηση συνέχεια. Αλλά εάν κάνει μία επένδυση και μπει στη διαδικασία να έρθει προς εσένα, τότε μπορείς να διευκολύνεις και εσύ λίγο την κατάσταση και να χρησιμοποιήσεις το όχημά σου σωστά, δηλαδή να βρεις την χρυσή τομή. Να κάνεις τον οδηγό και να έχεις την συμμετοχή που χρειάζεται. Όπως είπα λοιπόν, άμα κάνει μια κίνηση, αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις σωστά το όχημά σου, να πας να την πάρεις από που είναι το σημείο να βρεθείτε και να είστε πλέον στο δικό σου όχημα. Γιατί αυτό δίνει μια άλλη αίσθηση. Και αν όλα πάνε καλά, τότε υπάρχει και η περίπτωση προφανώς να τη γυρίσεις στο σπίτι. Αν υπάρχει ένα ραντεβού το οποίο έχει πολύ καλή χημεία, έχετε πολύ καλή επικοινωνία, βγαίνει όλα, είναι ένα τέλειο ραντεβού, τότε μπορείς να τη γυρίσεις στο σπίτι και όλο αυτό δίνει μια άλλη αίσθηση. Ποια άλλη αίσθηση? Η αίσθηση ότι είστε σαν ένα μελλοντικό ζευγάρι. Η αίσθηση ότι δεν είστε απλά φίλοι. Η αίσθηση ότι βγήκατε ένα ραντεβού και την επιστρέφει σπίτι της. Κάτι το οποίο αλλάζει όλο το κλίμα, ειδικά αν μιλάμε για ένα πρώτο ραντεβού και προφανώς μια γυναίκα δεν μπαίνει σε ένα αυτοκίνητο, δεν μπαίνει σε ένα όχημα οποιοδήποτε. Μπαίνει σε ένα όχημα όπου εμπιστεύεται. Και όταν βγαίνει ραντεβού, ερωτικό και ρομαντικό ραντεβού και βγαίνει ένα ραντεβού και την πηγαίνει κάποιος στο σπίτι της, γνωρίζει ότι δίνει άλλη αίσθηση, γνωρίζει ότι γίνεται ακόμα πιο ερωτικό και ρομαντικό όλο το κλίμα και η ατμόσφαιρα. Και όποια πιστεύει ότι δεν το γνωρίζει, μέσα της κάπου το ξέρει. Άρα δίνει άλλη αίσθηση και χρειάζεται να χρησιμοποιήσεις το όχημά σου σωστά. Νούμερο 8 λάθος είναι τα ακατάλληλα μέρη. Και τα κατάλληλα μέρη είναι πολλά. Νούμερο 1, σινεμά, θέατρο και τέτοιου είδους μέρη είναι ακατάλληλα για πρώτο ραντεβού. Νούμερο 2, τα πολύ ακριβά εστιατόρια είναι ακατάλληλα για πρώτο ραντεβού. Νούμερο 3 είναι ένα χαοτικό περιβάλλον. Βλέπω άλλος πηγαίνει πρώτο ραντεβού σε κλαμπ. Μπορεί να σας αρέσει το κλαμπ, αλλά δεν είναι ένα μέρος για πρώτο ραντεβού. Ή μπορεί να πηγαίνει σε ακριβά εστιατόρια, αλλά δεν είναι ένα μέρος για πρώτο ραντεβού, γιατί κάνει πάρα πολύ επίσημο το ραντεβού, με αποτέλεσμα να είναι όλα λίγο πιο επίσημα και λίγο πιο αυστηρά, να χρειαστεί να κρατήσετε τους τύπους και επίσης είναι μια πάρα πολύ μεγάλη επένδυση για ένα πρώτο ραντεβού. Εάν συνηθίζεις να πηγαίνεις σε τέτοια μέρη, θα έχεις την ευκαιρία να το κάνεις πιο μετά, εάν η επικοινωνία σας ανθίσει ακόμα περισσότερο. Όπως και επίσης, όταν θα πας στο σινεμά ή στο θέατρο, δεν είναι ένα μέρος για να βγεις ραντεβού. Μπορεί να το έχεις δει στις ταινίες, αλλά δεν είναι ένα μέρος για ραντεβού. Είναι ένα μέρος το οποίο θα πας από τη στιγμή που έχετε κάνει σχέση, έχετε έρθει ακόμα πιο κοντά. Το πρώτο ραντεβού, αυτό που θες, είναι να υπάρχει ένας χαλαρός χώρος, έτσι ώστε να μπορείτε να επικοινωνείτε με άνεση και να μπορείτε να έρθετε πιο κοντά και να γνωρίσετε το ένα τον άλλο. Σε ένα σοβαρό ραντεβού, όπως ένα ακριβό εστιατόριο, δεν θα έρθετε πιο κοντά γιατί θα είναι λίγο πιο αυστηρό. Όταν πας στο σινεμά, αυτό το οποίο θα γίνει είναι να μην γνωρίσεις καν τον άλλο, γιατί θα πράγματι στην ταινία. Και αν πας σε ένα κλαμπ, αν είναι ένα χαοτικό το περιβάλλον, τότε αυτό που συμβαίνει είναι να μην μπορείς να επικοινωνήσεις καν. Οπότε,
καλύτερα να επιλέξεις ένα μέρος το οποίο θα μπορείς να επικοινωνήσεις, θα μπορείς να συζητήσεις και να γνωρίσεις τη γυναίκα που θα βγεις. Ραντεβού. Λάθος νούμερο 9 είναι ο λάθος χρόνος. Και ο λάθος χρόνος είναι ότι κανονίζει κάποιος πάρα πολύ μετά. Δηλαδή, κανονίζει ραντεβού μετά από 3-4 εβδομάδες. Γιατί είναι λάθος? Γιατί πολλά πράγματα συμβαίνουν σε αυτό το διάστημα, οπότε μπορεί να αλλάξει και δεν είναι ένα σίγουρο ραντεβού, γιατί πολλά πράγματα συμβαίνουν. Και νούμερο 2, πολύ συχνά κάποιος όταν κανονίζει ραντεβού μετά από 3-4 εβδομάδες, αυτό που γίνεται είναι να μιλάει πάρα πολύ στα μηνύματα και να χαλάει πάρα πολύ το μυστήριο, να γίνεται βαρετός και τελικά να χαλάει το ραντεβού. Το επόμενο λάθος όταν είναι σε χρονικό περιορισμό. Δηλαδή, βγαίνει κάποιος ραντεβού και του λέει η κοπέλα ότι ξέρεις κάτι, μπορώ να βγω μόνο 6 με 8 γιατί μετά έχω να κάνω κάτι. Σε τέτοιες περιπτώσεις, καλύτερα να πεις οπότε καλύτερα να μην βγούμε αν έχουμε χρονικό περιορισμό και να το κανονίσουμε κάποια άλλη στιγμή που θα έχεις πιο ελεύθερο πρόγραμμα. Και κανονίζεις εκ νέου ένα ραντεβού όταν δεν θα υπάρχει χρονικός περιορισμός. Δεν βγαίνεις με αυτόν τον περιορισμό, βγαίνεις με την ελευθερία του χρόνου, έτσι ώστε να υπάρχει διαθέσιμος χρόνος να δημιουργηθεί με εμπειρία και από εκεί και πέρα να προκύψουν και άλλα πράγματα μέσα στο ραντεβού, έτσι ώστε να φτάσετε σε σημείο να έρθετε πιο κοντά. Λάθος νούμερο 10 είναι οι κακές συζητήσεις. Πάρα πολλές φορές συναντάω άνδρες οι οποίοι μου λένε: ωραία, τι να πω στο ραντεβού, είπα το ένα, το άλλο, το παράλληλο και είναι όλα μια κακή συζήτηση. Τι είναι κακή συζήτηση? Κακή συζήτηση είναι όταν δεν υπάρχει φλερτ. Κακή συζήτηση είναι όταν είναι πλατωνικό το ραντεβού, που είναι και το επόμενο λάθος. Σε αυτό το λάθος είναι όταν αρχίζεις να μιλάς για πρώην, όταν αρχίζεις και το παρακάνεις. Δηλαδή, υπάρχουν τα δύο άκρα. Κάποιος δεν φλερτάρει καθόλου και κάποιος αρχίζει και γίνεται πάρα πολύ επιθετικός. Μιλάει μόνο για θέματα τα οποία αφορούν τον ερωτικό τομέα και δεν ενδιαφέρεται καν να γνωρίσει τη γυναίκα, με αποτέλεσμα να το παρακάνει να αντιλαμβάνει τη γυναίκα ότι είναι κάποιος πάρα πολύ επιθετικός ή είναι κάποιος σε μια κατάσταση όπου δεν φλερτάρει καθόλου, δεν αναπτύσσει κάποια ένταση γιατί φοβάται και η ένταση σε έναν βαθμό χρειάζεται να υπάρχει και δεν μιλάμε για πρώην στο πρώτο ραντεβού. Δεν χρειάζεται να πας στο πρώτο ραντεβού και να πεις γιατί η πρώην σου έκανε το ένα, το άλλο και το παράλληλο, γιατί χώρισε με την πρώην σου και δεν χρειάζεται να μάθεις και όλο το παρελθόν της γυναίκας στο πρώτο ραντεβού. Πιο μετά ίσως χρειάζεται να το μάθεις γιατί θα αποκαλύψει πάρα πολλά. Όμως στο πρώτο ραντεβού δεν μιλάμε για πρώην. Αυτό το οποίο θέλουμε είναι να αρχίζουμε να κρατάμε μία χαλαρή διάθεση, μια χαλαρή, ευχάριστη διάθεση. Αυτό θέλεις στο πρώτο ραντεβού και όχι να είσαι συνέχεια σε μια ουδέτερη κατάσταση, γιατί εδώ θα φτάσει στο σημείο να μην υπάρχει φλερ. Λάθος νούμερο 11 είναι το πλατωνικό ραντεβού. Δεν υπάρχει καθόλου χημεία, δεν υπάρχει καθόλου ερωτισμός, δεν υπάρχει καθόλου ρομαντισμός. Είναι όλα σε μια ευθεία γραμμή και αρχίζει γίνεται πολύ πλατωνικό το ραντεβού, με αποτέλεσμα μην προκύπτει καμία εμπειρία, με αποτέλεσμα να μπαίνεις στη φιλική ζώνη. Χρειάζεται να καταλάβεις ότι πρέπει να το κάνεις ερωτικό, πρέπει να το κάνεις ρομαντικό, γιατί αυτός είναι και ο λόγος που βγήκατε. Δεν θα φανεί πολύ επιθετικό εάν κρατήσεις μια καλή ισορροπία. Λάθος νούμερο 12 στο ραντεβού είναι ότι προσπαθεί κάποιος να αποδείξει τα επιτεύγματά του. Προσπαθεί να αποδείξει τι έχει καταφέρει, γιατί να είναι μαζί σου, γιατί είναι αρκετά καλός. Και δεν είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να κάνεις. Δεν είσαι εκεί για να αποδείξεις. Είσαι εκεί για να αποκαλύψεις τον εαυτό σου, να αποκαλύψεις ποιος είσαι, να αποκαλύψεις ποια είναι η προσωπικότητά σου και να σε επιλέξει και εκείνη όπως και εσύ έχεις επιλέξει εκείνη για να βγείτε και από εκεί και πέρα θα δείτε άμα θα συνεχίσετε μαζί. Οπότε δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να αποδείξεις. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις να φλιαρίσεις για τα επιτεύγματα και αυτά τα οποία έχεις καταφέρει. Χρειάζεται πολύ απλά να δείξεις τον εαυτό σου. Λάθος νούμερο 13, μπαίνοντας στα λάθη που γίνονται μέσα στη σχέση, είναι η ανυπομονησία. Δηλαδή, μετά από λίγες εβδομάδες αρχίζεις και πιέζεις για σχέση. Δείχνεις ότι έχεις απόγνωση και εξάρτηση για τη σχέση, με αποτέλεσμα να καταλαβαίνει αυτή την απόγνωση και την απελπισία, να καταλαβαίνει ότι έχεις έλλειψη γυναικών στη ζωή σου και ότι θέλεις οπωσδήποτε να πάει καλά, θέλεις οπωσδήποτε να κάνεις σχέση και νιώθει αυτή την πίεση, νιώθει αυτό το βάρος. Και όταν νιώθει βάρος και πίεση, αυτό που θα γίνει είναι να φύγει. Γιατί αρχίζει και καταλαβαίνει ότι είναι μια χειριστική κατάσταση. Καταλαβαίνει ότι προσπαθείς να οθήσεις πράγματα, κάτι το οποίο δεν χρειάζεται. Χρειάζεται μια σχέση να προκύψει και όχι να την πιέσεις μονομερώς. Λάθος νούμερο 14 είναι ότι την κάνεις στο κέντρο του κόσμου σου. Γνωρίζεις μια γυναίκα και κατευθείαν αρχίζει γίνεται το κέντρο του κόσμου σου. Κάτι το οποίο δεν χρειάζεται να συμβαίνει. Το κέντρο του κόσμου σου είναι αυτό το οποίο έχεις δημιουργήσει. Είναι ο στόχος σου. Είναι η αποστολή σου.
είναι το ποιος είσαι και πού πηγαίνεις. Είναι αυτά τα οποία θέλεις να καταφέρεις και όχι μια γυναίκα. Γιατί όταν γίνεται μια γυναίκα το κέντρο του κόσμου σου, γίνεται γιατί αρχίζει και τη βλέπεις σαν μια και μοναδική, σαν μια γυναίκα η οποία είναι ανώτερη από εσένα. Και όταν αρχίζει γίνεται το κέντρο του κόσμου σου, οτιδήποτε και να κάνει, αρχίζει και σε επηρεάζει. Κάτι το οποίο αυτόματα, εάν αποφασίσει για κάποιο λόγο να φύγει από εσένα, θα αρχίζεις να χάνεις τα πάντα. Θα αρχίζεις να χάνεις τον κόσμο σου. Οπότε εσύ έχεις δημιουργήσει ήδη τον κόσμο σου και μια γυναίκα θα πρέπει να πλαισιώσει ακόμα περισσότερο και να ευθυγραμμιστεί με αυτό. Θα πρέπει να προσθέσεις στον κόσμο σου, όχι να είναι όλος ο κόσμος. Λάθος νούμερο 15, από την άλλη, είσαι πάρα πολύ απόμακρος. Και ο λόγος που γίνεται αυτό είναι γιατί έχεις έναν αμυντικό μηχανισμό, δεν δίνεις την αγάπη από παρελθοντικές εμπειρίες, φοβάσαι να μην πληγωθείς, φοβάσαι ότι θα προδοθείς, φοβάσαι ότι δεν θα πάει καλά από παρελθοντικές εμπειρίες που έχεις μέχρι τώρα. Οπότε, όταν αποφασίζεις να μπεις σε μια σχέση, θα πρέπει να είσαι και συναισθηματικά διαθέσιμος και θα πρέπει να μπεις σε μια κατάσταση να δίνεις αγάπη, να προσφέρεις φροντίδα, να προσφέρεις ασφάλεια και συναισθηματική ασφάλεια και σταθερότητα, έτσι ώστε να υπάρχει μια υγιή σχέση. Εάν δεν μπορείς να δώσεις αγάπη, δεν μπορείς να δώσεις ό,τι χρειάζεται σε μια σχέση και παραμένεις συνέχεια ψυχρός και απόμακρος, καλύτερα μην μπαίνεις σε μια σχέση. Γιατί αυτό θα δημιουργήσει μια τοξική σχέση, αυτό θα δημιουργήσει μια σχέση με ανθρώπους που δεν θέλεις, γιατί και μια γυναίκα που θα δέχεται συνέχεια τον ψυχρό και τον απόμακρο άντρα έχει και εκείνη τα δικά της ζητήματα τα οποία δεν έχει επιλύσει. Άρα καλύτερα να μπει σε μια κατάσταση που θα δίνεις. Θα δίνεις χωρίς απαραίτητα να είσαι εκείνος που έχει την προσκόλληση. Θα δίνεις γιατί σου αρέσει να δίνεις, γιατί είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο και νιώθεις ακόμα καλύτερα όταν δίνεις αγάπη, όταν φροντίζεις την κοπέλα σου και δημιουργείς μια πιο υγιή σχέση. Νούμερο 16, λάθος είναι να μην βλέπεις την πραγματικότητα. Ξεκινάς να κάνεις μια σχέση και δεν βλέπεις την πραγματικότητα. Δηλαδή αγνοείς σημάδια τα οποία δεν πρέπει να αγνοήσεις. Βλέπεις έναν τρόπο ζωής, ο οποίος δεν είναι ένας τρόπος ζωής για μια σχέση και εσύ το αγνοείς. Το αγνοείς γιατί ελπίζεις πως το μέλλον θα αλλάξει, έχεις την απόγνωση και την εξάρτηση να πάει οπωσδήποτε καλά. Προφανώς, σε ένα μεγάλο βαθμό δεν έχεις κάποια άλλη επιλογή, οπότε έχεις την ανάγκη να πάει καλά με αυτή τη γυναίκα, γιατί δεν υπάρχει κάποια άλλη επιλογή και αρχίζεις να αγνοείς σημάδια. Όμως, όταν αρχίζεις και αγνοείς σημάδια, είναι και ο τρόπος που στο μέλλον θα αρχίζεις να δημιουργείς εμπειρίες που δεν είναι τόσο θετικές για εσένα, ας το πω ευγενικά. Άρα δεν χρειάζεται να αγνοείς τα σημάδια, γιατί οτιδήποτε επαναλαμβάνεται δεν είναι τυχαίο και τα μοτίβα δεν λένε ποτέ ψέματα. Κάποια πράγματα τα οποία βλέπεις ότι επαναλαμβάνονται θα επαναληφθούν και σε εσένα. Μην πιστεύεις ότι με σένα θα είναι διαφορετικό. Μην πιστεύεις ότι με σένα ως διαμαγείας έχει αλλάξει. Αλλά αυτό που γίνεται είναι να βλέπεις και να παρατηρείς συμπεριφορές που θα επαναληφθούν και να αρχίζεις να βλέπεις και εσύ αν σου ταιριάζει στη ζωή σου. Αν έχεις κάποιες συμπεριφορές που έγιναν με τους πρώην της ή κάποιες συμπεριφορές που συνέχεια επαναλαμβάνονται, πάρα πολύ σύντομα θα γίνουν και σε σένα. Αν βλέπεις ότι δεν διαχειρίζεται καλά τις εντάσεις, το ίδιο θα γίνει και με σένα. Αν βλέπεις ότι ήταν χειριστική με τους προηγούμενους ανθρώπους και άντρες που έχει στη ζωή της, θα γίνει και με σένα. Ειδικότερα εάν δεν έχει μπει στη διαδικασία να δουλέψει τα δικά της ζητήματα, όπως είπα πιο πριν. Οπότε μην αγνοείς όλα αυτά τα σημάδια τα οποία είναι εκεί, αλλά δεν τα βλέπεις. Και νούμερο 17 είναι ότι αφήνεις τον εαυτό σου. Είναι ένα τραγικό λάθος σε οποιαδήποτε σχέση αφήνεις τον εαυτό σου. Όταν αφήνεις τον εαυτό σου, αρχίζεις να μπαίνεις σε μια κατάσταση στασιμότητας, η οποία σε κάνει να πηγαίνεις προς τα κάτω. Αφήνεις την εξέλιξή σου, αφήνεις τους στόχους σου, αφήνεις τη γυμναστική σου και το σώμα σου, αφήνεις την επιτυχία σου και αυτά τα οποία θέλεις και βλέπεις πάρα πολύ συχνά ανθρώπους γύρω μας να αφήνουν τον εαυτό τους όταν είναι σχέση και μόλις χωρίζουν, ξαφνικά θέλουν να τα κάνουν όλα. Ξαφνικά θέλουν να καλύψουν όλο αυτό το κενό το οποίο έχουν αφήσει, ξαφνικά βιάζονται να φτάσουν στο σημείο που θα ήθελα να είναι, αλλά δεν είναι επειδή έχουν παραμελήσει τον εαυτό τους. Και αυτό θα σε φέρει και σε σημείο μερικές φορές να είσαι με την κοπέλα σου και να σκέφτεσαι ποια είναι εκείνα τα πράγματα τα οποία δεν έκανες, να σκέφτεσαι τι είναι αυτό το οποίο άφησες και το αποτέλεσμα είναι να μην διασκεδάζεις τίποτα. Αυτά ήταν λοιπόν τα 17 τραγικά λάθη που κάνεις στις γνωριμίες και τη σχέση με τις γυναίκες. Ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο. Αν πιστεύεις κάποιος φίλος σου θα είναι μέσα σε αυτά τα λάθη, ότι θα πάρει αξία από αυτά, στείλε το βίντεο σε ένα φίλο σου,
Μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Σε χαιρετώ για την ώρα. Γεια χαρά!